Πωλείται νεόδημη διόροφη μεζονέτα στο Πετρί. Ανακαλύψτε μια κατοικία που συνδυάζει σύγχρονη αρχιτεκτονική, φωτεινούς χώρους και μια μοναδική θέα στο χωριό της Πέτρας και το φυσικό τοπίο. Η μεζονέτα εμβαδού 110 τετραγωνικών μέτρων είναι κτισμένη σε οικόπεδο 105 τετραγωνικών μέτρων και αναπτύσσεται σε 2 επίπεδα, προσφέροντας αρμονική διάταξη χώρων που καλύπτουν όλες τις ανάγκες άνετης διαβίωσης. Αποτελείται από 2 υπνοδωμάτια, 2 μπάνια, 1 βεσέ, σαλόνι και κουζίνα. Συμπεριλαμβάνεται και ένας υπόγειος χώρος 39,75 τετραγωνικών μέτρων, ο οποίος ενώνεται με εσωτερική σκάλα με το ισόγειο του σπιτιού. Τα 3 ευρύχωρα μπαλκόνια προσφέρουν μαγευτική και ανεμπόδιστη θέα που χαρίζει αίσθηση γαλήνιας και πολυτέλειας. Άνετο καθιστικό με μεγάλα ανοίγματα που γεμίζουν το χώρο με φυσικό φως. Σύγχρονη κουζίνα με λειτουργική διάταξη, ιδανική για καθημερινή χρήση αλλά και φιλοξενία. 2 μπάνια με μοντέρνα αισθητική και ποιοτικό υλικό. 2 υπνοδωμάτια με μπαλκόνι, φωτεινά, με αποθηκευτικούς χώρους. Διαθέτει πρόσβαση από πλακόστρωτο και βρίσκεται δίπλα σε πάρκινγκ και εστιατόριο. Μια μοναδική ευκαιρία για όσους επιθυμούν να επενδύσουν σε ένα κίνητο που συνδυάζει αισθητική, άνεση και αξία. Γαλήνη και φύση στο Πετρί. Ο δικός σου παράδεισος.